400 σπίτια κρέμονται στην πλαγιά της Όσας πάνω από την κοιλάδα των τεμπών. Κανένας Τούρκος δεν κατοικεί στην πόλη και οι κάτοικοι απολαμβάνουν ελευθερία εντελώς άγνωστη στην περιοχή. Νομίζεις πως βρίσκεσαι στη Γερμανία. Αυτή η χώρα πρωτήτερα δεν ήταν τίποτας. Τώρα όμως είναι ακουστή και πλούσια για τα εξαίρετα νήματα που βάφονται εδώ και για το εμπόριο που κάνουν οι ίδιοι με αυτά σε όλη τη Γερμανία. Όλα τα χέρια, ακόμα και των παιδιών, έχουν απασχόληση στα βαφεία. Και ενώ οι άντρες βάφουν τα νήματα, οι γυναίκες γνέθουν το μπαμπάκι και το ετοιμάζουν για το χρωματισμό. Ήταν απόλαυση να βλέπεις τις αμπελακιώτισσες, όλες οπλισμένες με το αδράχτη τους, να κουβεντιάζουν μπροστά στην πόρτα του σπιτιού τους. Αλλά αυτή η ευχαρίστηση δεν κρατούσε πολύ. Μόλις φαινόταν ένας ξένος, εξαφανίζονταν με μιας, αφήνοντας να φανεί μέσα στην ξαφνική φυγή η επιθυμία τους να τις δεις. Όλος αυτός ο πληθυσμός ζει μέσα στα βαφεία, απαράλλαχτα όπως οι μέλισσες ζουν στην Κυψέλη. Εδώ δεν βλέπεις πουθενά τα ολέθρια αποτελέσματα της οκνηρίας. Οι αμπελακιώτες έχουν την καρδιά τους καθαρή και στο πρόσωπό τους φαίνεται η ικανοποίηση. Οι πλούσιοι βάνουν τα άσπρα τους και οι φτωχοί τον κόπο τους και συγκυβερνούνται. Εκείνος που έδωσε μεγάλη όθηση στην αμπελακιώτικη βιοτεχνία ήταν ο Γιώργος Σβάρτς, που ξενιτεμένος από μικρό παιδί στη Γερμανία, όταν πλούτησε, ήρθε στα αμπελάκια, οργάνωσε συστηματικά τα πρώτα νηματοβαφεία και έκανε εξαγωγή κόκκινων νημάτων στη Γερμανία. Το όμορφο κόκκινο χρώμα των ελληνικών νημάτων ήταν πασίγνωστο στην Ευρώπη, όπου το ονόμαζαν κόκκινο της Ανατολής. Το ριζάρι ή αλιζάρι, όπως το αποκαλεί ο λαός, αποτελεί το βασικό συστατικό της βαφής. Εισάγεται από τη Σμύρνη και αλέθεται εδώ σε αλογοκίνητους μήλους. Τα καραβάνια από τον Κίσαβο φτάνουν ως την καρδιά της Ευρώπης. Η διακίνηση των εμπορευμάτων ως τη Βιέννη, τη Βουδαπέστη, ακόμα και τη Μόσχα, γίνεται με έναν ευκίνητο και άρτιο μηχανισμό. Πρακτορία λειτουργούν σε όλες τις μεγαλοπόλεις της Ευρώπης και της Ανατολής. Οι αμπελακιώτες βιομήχανοι, δηλαδή ολόκληρη η Κομμόπολη, έχουν ιδρύσει μια ενιαία εταιρεία στην οποία, όπως στα αιγαιοπελαγίτικα καράβια, κάθε εργαζόμενος έχει το μερίδιό του. Οι εργάτες και οι τεχνίτες δεν παίρνουν μεροκάματο, αλλά από ένα ποσό έναντι κάθε τόσο. Και στο τέλος της χρονιάς, όταν συντάσσεται ο Γενικός Ισολογισμός και εγκρίνεται από τη Γενική Συνέλευση, αποπληρώνονται. Οι πλούσιοι αμπελακιώτες έμποροι φρόντιζαν να χτίσουν μεγάλα αρχοντικά στην πατρίδα τους και να τα στολίσουν με πολύτιμα πράγματα που έστελαν από το εξωτερικό ή έφερναν μαζί τους. Το σπουδαιότερο από τα αρχοντικά που σώζονται στα αμπελάκια είναι του Προέδρου της Κοινής Συντροφιάς, Γεωργίου Σβάρτς, που εθεμελιώθη παρά του Ιωάννου Ζερμπινού εν έτη 1778. Την εποχή της ακμής του αρχοντικού, ο ισόγειος χώρος του πύργου χρησίμευε ως θησαυροφυλάκιο της Κοινής Συντροφιάς και ονομαζόταν Χαζινές. Ο υπόλοιπος χώρος του ισογείου ήταν μια απλακόστρωτη αυλή σε 2 επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο ονομάζεται Μεσιακή αυλή και η επάνω αυλή είναι πλακοστρωμένη και χρησίμευε ως τόπος συναλλαγής, συγκεντρώσεως και πληρωμών των μελών της Κοινής Συντροφιάς. Με το Χαζινέ επικοινωνούσε ένας άλλος βοηθητικός χώρος που χρησίμευε και ως αποθήκη καρπών, που τον ονόμαζαν τα αμπαράκια. Επάνω από τα αμπαράκια δημιουργείται μια χαμηλή καμαρούλα, όπου έμεναν οι φύλακες του θησαυροφυλακίου του συνεταιρισμού. Στο μετζοπάτωμα ήταν η χώρη εργασίας και αποτελούσε τη χειμωνιάτικη διαμονή της οικογένειας. Ο όροφος του αρχοντικού είναι ό,τι πλουσιότερο έχει απομείνει στην πατρίδα μας από τα πλούσια παλιά αρχοντικά της Άρτας, των Ιωαννίνων, του Τυρνάβου
του Πηλίου, της Κοζάνης, της Βέρειας και της Καστοριάς. Ο Οντάς του Αετού είναι ο πλουσιότερα διακοσμημένος χώρος που σώζεται σήμερα στο Αρχοντικό. Το περίφημο τζάκι του έμεινε άκαυτο, λες και λυπήθηκαν να ανάψουν φωτιά, μη χαλάσουν οι ζωγραφικές διακοσμήσεις που υπήρχαν και στην εσωτερική πλευρά της εστίας. Το ταβάνι, στον ίδιο Οντά, αποτελεί μοναδικό παράδειγμα πλούτου και φαντασίας. Τα πιο αξιόλογα στοιχεία στην αρχιτεκτονική των αρχοντικών στα Μπελάκια, που ακόμα μπορούν να προκαλέσουν το θαυμασμό των περαστικών, είναι οι περίφημοι φεγγίτες και οι εσωτερικές τοιχογραφίες. Όταν τα βράδια ή σε μέρες κακοκαιρίας έκλειναν τα ξύλινα και πέγγια, μοναδική φωτιστική πηγή απόμεναν τότε οι φεγγίτες, που έριχναν φιλτραρισμένο μέσα από τα χρωματιστά γυαλάκια τους το τελευταίο φως της ημέρας στους οντάδες και δημιουργούσε μια πολύ όμορφη ατμόσφαιρα στο εσωτερικό με τις ζωγραφισμένες επιφάνειες των τοίχων. Το τοπίο παίζει μεγάλο, συχνά κεντρικό ρόλο σε αυτή τη διακόσμηση. Αλλού σαν απλό διακοσμητικό στοιχείο, αλλού απρόσωπο και απροσδιόριστο, με δέντρα και αρχιτεκτονήματα μέσα σε ελλειπτικά ροκοκό πλαίσια. Σε άλλα δωμάτια εμπνευσμένα από ευρωπαϊκά χαρακτικά έργα του 17ου και του 18ου αιώνα ή και παλαιότερες τουρκικές τοπογραφικές μικρογραφίες. Στον ημιόροφο έχουμε ένα είδος πανοράματος από το τοπίο της πόλης και του Βοσπόρου. Εδώ ο ζωγράφος προσθέτει και την ανθρώπινη μορφή μέσα σε βάρκες ή πάνω σε κατάρτια εστιοφόρων που τα κανόνια τους μοιάζουν να χτυπούν την πόλη. Μήπως δεν πρόκειται μόνο για γιορτές στο Βόσπορο? Μήπως πρόκειται για υπενιγμούς πολιτικού ιδεολογικού χαρακτήρα? Για κάποια εκδήλωση αντίθεσης απέναντι στον κυρίαρχο στην πόλη? Σε άλλες τοιχογραφίες, τα τοπία από την πόλη και το Βόσπορο παραχωρούν τη θέση τους σε άλλα, εμπνευσμένα από ευρωπαϊκά χαρακτικά, με απρόσωπα τοπία ή που έχουν σαν θέμα κεντρικές πλατείες της Βιέννης και άλλων ευρωπαϊκών μεγαλοπόλεων. Οι ταξιδεμένοι αμπελακιώτες διακρίνονταν για τους εκλεπτισμένους τρόπους τους. Πολλοί φορούσαν φράγκικα. Στο Ελληνομουσείο των Αμπελακίων σπούδαζαν τα ελληνόπουλα των αμπελακίων και της περιοχής, όχι μόνο τους αρχαίους εγγραφείς, τις φυσικές επιστήμες, τα μαθηματικά και την ιστορία, αλλά και ανώτερα στοιχεία μαθηματικών και φιλοσοφίας. Η διδασκαλία είχε ανατεθεί στους μεγάλους δασκάλους του γένους. Το μεγάλο σοφό Ευγένιο Βούλγαρη, τον πολυμαθή ιεροδιάκονο Γρηγόριο Κωνσταντά, που συνέγραψε μαζί με τον ιερομόναχο Δανιήλ Φιλιππίδη τη Γεωγραφία Νεωτερική, που τυπώθηκε στη Βιέννη το 1791. Το μαθηματικό και κληρικό Ιωνά Σπαρνιώτη, τον ιστορικό Κωνσταντίνον Κούμα, τον σοφό Δανιήλ Μάγνη, τον ιερέα Πολυζώη και άλλους. Όλοι αυτοί οι σοφοί έκαναν συγκεντρώσεις κατά διάφορες εποχές με άλλους μορφωμένους αμπελακιώτες που είχαν σπουδάσει στη Βιέννη και συζητούσαν πώς θα ήταν δυνατή η αναγέννηση του ελληνικού έθνους. Πολλοί νέοι στέλνονταν να σπουδάσουν στο εξωτερικό και φρόντιζαν να μάθουν καλά την ξένη γλώσσα και να σταδιοδρομήσουν σε διάφορες θέσεις των αντιπροσωπιών του εξωτερικού. Είχαν ιδρύσει και ένα μικρό θίασο και παρουσίασαν το έργο «Μισανθρωπία και μετάνοια» του Κοτζεμπού. Ένα έργο που συγκίνησε μέχρι δακρύων και κέντρισε την κριτική. Παρά τις εκδηλώσεις ενός ανώτερου πολιτισμού,
Πουθενά αλλού στην Ελλάδα η διχόνοια δεν κυριάρχησε τόσο πολύ όσο στα αμπελάκια. Η φιλοδοξία και ο φθόνος είχαν δημιουργήσει εχθρότητες. Όλοι ήθελαν να δίνουν διαταγές. Οι συνελεύσεις έγιναν ταραχώδεις. Κυριαρχούσαν οι τεχνίτες που είχαν την πλειοψηφία. Έγιναν μπαϊράκια. Καθένας υποστήριζε τις δικές του απόψεις που ήταν αδύνατο να συμφιλιωθούν. Ύστερα από αυτό το λιλοφάγωμα, η εταιρεία διασπάστηκε με πάταγο. Το τέλος ήταν τραγικό. Οι αμπελακιώτες εταίροι της κοινοπραξίας, αφού έχασαν τις ευρωπαϊκές αγορές και αποδεκατίστηκαν από την πανούκλα, σκόρπισαν σαν του λαγού τα παιδιά. Οι αμπελακιώτε οικοδομούντες ανάκτορα και κομίζοντας εκ Βιέννης πολυτελή παραπετάσματα και χρυσά καπέλα. Ενόμιζαν ότι πράττουν είναι έργων φυσικών, δαπανώντες εκ του περιττού ποσά αμύθιτα, στολίζοντες και τας γυναίκας των με τας χρυσάς εκείνας ενδυμασίας. Η μεσαία τάξη συνετρίβετο, διότι δεν είναι δύνατο να μιμηθεί την πρώτην. Η δε τρίτη εθαύμαζε και δυσανασχέτη. Για τη φτωχολογιά, η νέκρωση των Κυρχανέδων ήταν συμφορά. Το 1819 έγραφε ένας αμπελακιώτης. «Εδώ ο κόσμος ευρίσκονται εις μεγάλην ανάγκη και πηγαίνω δια Σμύρνην να ευγάζω το καθημερινό ψωμί». Επί των ημερών του Γεωργίου Σβάρτς έχουμε τη μεγαλύτερη ακμή της συντροφιάς, αλλά και επί των χρόνων του επήλθε η διάλυσή της. Τον συναντάμε πλούσιο στα μεγαλύτερα αξιώματα της κοινής συντροφιάς. Αργότερα όμως φυλακίζεται για καταχρήσεις και χρέη στα Γιάννενα από τον Αλή Πασά και καταλήγει μετά την αποφυλάκησή του πάμφτωχος στη Βιέννη. Είναι συγκινητικό το γράμμα του άλλοτε ζάμπλου του Γεωργίου Σβάρτς από τη Βιέννη στη γυναίκα του, που της αποκαλύπτει την απόλυτη φτώχεια του, την αδυναμία του να τη βοηθήσει, τους φόβους του να μην φυλακιστεί ξανά και τη δυστυχία του. 14 Αυγούστου 1818, Βιέννα. Αμπαλάκια προς την σύζυγόν μου αρχόντου Γιώργινα. Χάρηκα την καλή σας υγείαν και κατάλαβα δια την δυστυχίαν όπου τραβάει. Ενθυμούμε πρώτον τον κόσμο μου και δεύτερον τα καλά μου όπου τυραγνίστηκα από παιδί και τα απόχθησα χωρίς να ευρώ από γονείς τίποτας και κατήντησα τώρα στα γεράματα να τυραγνιούμε και να αναστενάζω. Με λέγεις να σε στείλω παράδες να αποκριθήσεις στο ένα και στο άλλο, να μην τυραγνήσει με τα γελιά να γνέθεις με παρακαλείς. Εγώ σε έγραψα κι άλλην φοράν. Δεν είχα τίποτα στο χέρι μου και δεν σε έστειλα. Ο Θεός να με πάρει την ψυχή μου. Τι να σε πω, αν είσαι χριστιανή πίστεψέ με. Σύζυγός σου, Γεώργιος Δημητρίου Φάρτσης. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό που είδα στα Μπελάκια και στη γύρω περιοχή. Ένας πληθυσμός πολυάριθμος, συγκινητικά ενωμένος σε μια οικογένεια αδερφών και φίλων, ζούσε ανάμεσα στους βράχους της Όσας, αποκλειστικά από τα προϊόντα της χειροτεχνίας του. Όλες οι μεγάλες φιλελεύθερες ιδέες ξαναφύτρωσαν σε αυτή τη γη που έζησε επί 20 αιώνες στη δουλεία. Κάθε τάλαντο και κάθε αρετή της αρχαίας Ελλάδας αναστήθηκαν σε μια γωνιά της σύγχρονης.